μπορεί κάποιος άνθρωπος αυτό να συσσωρεύεται και να του δημιουργήσει πρόβλημα, μπορεί να τον οδηγήσει ειδικό. Όταν το άγχος δεν εκτονώνεται, αυτό αν κρατήσει για πολύ καιρό μπορεί να μας δημιουργήσει προβλήματα ψυχικά και σωματικά. Ένα μέσο για να εκτονωθεί το άγχος που έχουμε είναι το σώμα. Επομένως, μπορεί να αρχίσουμε να έχουμε προβλήματα σε διάφορα συστήματα, όπως δερματικά προβλήματα, γαστρεντερικά προβλήματα, μυοσκελετικά προβλήματα. Μπορεί να αρχίσουμε να έχουμε πόνους που δεν καταλαβαίνουμε γιατί τους έχουμε και διάφορα άλλα. Υπάρχει μεγάλη αξία στην εκτόνωση των συναισθημάτων μας. Αν δεν τα εκτονώσουμε, αυτά συσσωρεύονται. Και όσο περισσότερο συσσωρεύονται, τόσο περισσότερο είναι σαν να είναι ένα καζάνι που βράζει, που λέμε λαϊκά. Κάποια στιγμή μπορεί να δημιουργηθούν προβλήματα για τα οποία μετά πρέπει να απευθυνθούμε σε αντίστοιχους ειδικούς, ψυχολόγο ή και ψυχίατρο. Για να αποβάλουμε τις δύσκολες σκέψεις και τα συναισθήματα που έχουμε στην καθημερινότητά μας, είναι σημαντικό να μάθουμε ότι έχει αξία να μιλάμε και να τα εκφράζουμε. Γιατί πολλοί άνθρωποι δεν γνωρίζουν ότι αυτό είναι σημαντικό. Μάλιστα πολλοί άνθρωποι μπορεί να νομίζουν ότι δεν είναι καν σωστό, ότι δεν πρέπει να εκφράζουν κάποια συναισθήματα που έχουν, γιατί μπορεί να νομίζουν ότι οι άλλοι δεν θα τους καταλάβουν ή ότι οι άλλοι θα τους κρίνουν με διάφορους τρόπους, ότι το συναίσθημα εκφράζει αδυναμία και διάφορα άλλα. Οπότε είναι σημαντικό να καταλάβουμε ότι πρέπει να τα εκφράζουμε. Είναι το πρώτο βήμα ώστε να μπορέσουμε να λύσουμε αυτό που μας συμβαίνει εκείνη τη στιγμή. Η διαδικασία της εκτόνωσης ουσιαστικά αφορά την μεταφορά της ενέργειας προς τα έξω. Γι' αυτό το λόγο είναι σημαντική. Όταν ουσιαστικά μοιάζει με το γκασάνι που βράζει, το οποίο αν δεν το σταματήσουμε από το να βράζει και το αφήσουμε, κάποια στιγμή αυτό θα φτάσει να εκραγεί. Δηλαδή δημιουργείται μια πίεση που σιγά σιγά συσσωρεύεται και άρα στον άνθρωπο αυτή η πίεση όταν συσσωρεύεται μπορεί να φτάσει να δημιουργεί ψυχικές και σωματικές διαταραχές. Αυτό το πράγμα λοιπόν, με την εκτόνωση μέσα στην καθημερινότητά μας λίγο μπορούμε και το αποφεύγουμε εκτονώνοντας την ενέργεια με διάφορους τρόπους.